Λέγομαι Άκης Γκορφίδης, το κανονικό μου είναι Θεόδωρος. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στο Μπουζουμπούρα και ο λόγος που με φωνάζουν Άκη στα Σουαχίλι, το Άκη θα πει αλήθεια. Βγαίνει και το Θοδωράκι, αλλά το αλήθεια είναι το Άκη στα Σουαχίλι. Εκεί μεγάλωσα τα 17 πρώτα χρόνια της ζωής μου, μετά πήγα και σπούδασα Βρυξέλλες, λίγο Γαλλία, λίγο Ολλανδία και Ελλάδα. Τα 45 τελευταία χρόνια της ζωής μου βρίσκομαι σε αυτό το χώρο που μιλάμε. Και λέγεται Στούντιο Σιέρα και είναι η ζωή μου. Οι σπουδές δεν ορίζουν τον άνθρωπο ή τις γνώσεις του, αλλά βοηθάνε στο να αναπτύξει αυτό που έχει στο μυαλό του και οι γνώσεις το βοηθάνε στην προσωπικότητά του και στο να κάνει καλύτερα τη δουλειά του, όποια και να είναι αυτή. Τώρα, στον καλλιτεχνικό χώρο περισσότερο είναι το ταλέντο, η θέληση, το πάθος και μετά είναι οι σπουδές και οι γνώσεις. Οι γνώσεις δεν είναι αναγκαστικά μέσω σπουδών, αλλά οι σπουδές είναι αναγκαστικά μέσω της γνώσης. Η διαφορά μεταξύ γνώσης και σπουδών είναι το ένα το έχεις εσύ και το καταλαβαίνεις και το άλλο σου το λένε οι άλλοι ότι το έχεις. Λέω πως όχι. Παρ' όλα αυτά έχω γράψει πάνω από 800 τραγούδια που υπάρχουν σήμερα στην δισκογραφία με ψευδόνυμα. Ο συνθέτης είναι βασικά ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια έμπνευση και γνωρίζοντας μουσική αυτή την έμπνευση την κάνει ακουστική. Οπότε θα σου απαντούσα όχι, γιατί δεν θεωρώ τον αυτό μου συνθέτη. Αλλά έχω συνθέσει πολλά, χωρίς να είμαι συνθέτης. Ενορχιστρωτής, ναι, είμαι περισσότερο ενορχιστρωτής από ότι συνθέτης. Μηχανικός ήχου επίσης είμαι περισσότερο από ότι ενορχιστρωτής. Αλλά λίγα είναι τα επαγγέλματα γύρω από τη μουσική που δεν έχω κάνει. Όταν ήμουνα πιτσιρικάς, 12-13 χρονών, στην Αφρική, τα παιδάκια τα άλλα ζητούσαν ποδήλατο και διάφορα. Εγώ ζήτησα στον πατέρα μου 13 χρονών και μου πήρε ένα μαγνητόφωνο Ούχερ και αντί για να κυνηγάω πουλάκια, ηχογραφούσα ρεάκια. Αυτό ήταν η πρώτη μου σχέση με τον ήχο. Αλλά θυμάμαι τον εαυτό μου ότι ό,τι δώρο ζητούσα ήταν μια pick-up, μια δίσκους, μια ξέρω εγώ, τα πάντα γύρω από μουσική. Μέχρι 18 χρονών ήμουν και καλός μπασίστας. Μετά τον άκουσα τους μπασίστες, γελούσα με τον εαυτό μου. Είναι πολύ όμορφο να ασχολείσαι με τη μουσική και τα ρυθμίσματα, ένα τοπίο, ένας ήχος, τα πάντα είναι μουσική. Άμα τα αντιληφθούμε, θα δούμε ότι όλοι μας ακούμε ή βλέπουμε μουσική. Άμα μπορούμε να κάνουμε αυτό που βλέπουμε ή αυτό που ακούμε, τότε θα πει ότι γνωρίζουμε τη μουσική. Η μουσική είναι η πρώτη τέχνη και λίγοι άνθρωποι δεν ασχολούνται με μουσική, άσχετα άμα το ξέρουν ή δεν το ξέρουν. Το χειρότερο είναι ότι αυτοί που λένε ότι ασχολούνται με μουσική, ασχολούνται πολύ λιγότερο με μουσική από ότι από αυτούς που λένε ότι δεν ασχολούνται με μουσική. Και έχω πολλά παραδείγματα, δεν χρειάζεται να τα πούμε τώρα. Η μίξη ήχου, το να μιξάρεις ένα κομμάτι, είναι ακριβώς το ίδιο με την ενορχήστρωση. Είναι ακριβώς το ίδιο επάγγελμα. Ο μίξερ και ο ενορχιστρωτής είναι ακριβώς το ίδιο επάγγελμα. Απλώς ο ένας δεν ξέρει ότι είναι το ίδιο επάγγελμα με τον άλλον. Αυτό είναι το ένα θέμα. Τώρα, τα μηχανήματα βοηθάνε αυτόν που ενορχιστρώνει ή που μιξάρει στο να το κάνει πιο γρήγορα και πιο καλά. Σιγά σιγά με το χρόνο καταλαβαίνεις ότι είναι λιγότερο λειτουργικά, γιατί όσο πιο πολλά μηχανήματα βγαίνουν, τόσο πιο εύκολη τη ζωή μας την κάνουν. Δεν τη χρησιμοποιούμε όμως στο να γίνει καλύτερη δουλειά, αλλά να γίνει πιο γρήγορα η δουλειά. Από εκεί και πέρα το καλό και το κλασικό είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το ωραίο είναι στην ώρα του. Δηλαδή το να κάνεις κάτι μοδάτο, απλώς το κάνεις όπως το κάνουν οι άλλοι. Το να κάνεις κάτι καλό ήταν και χθες καλό και αύριο καλό. Το να κάνεις κάτι ωραίο είναι στην ώρα του. Από εκεί και πέρα όμως το επάγγελμα αυτό, άμα το θεωρήσουμε επάγγελμα, είναι ένα επάγγελμα που για τους τεχνικούς είσαι ο καλλιτέχνης και για τους καλλιτέχνες είσαι ο τεχνικός. Είναι ακριβώς ενδιάμεσα. Πρέπει να έχεις γνώση της μουσικής, αλλά γνώση και της φυσικής και του ήχου γενικότερα.
όπως και του χρώματος, γιατί είναι ίδιες επιστήμες. Έχω κάνει πάνω από 16.000 τραγούδια. Έχω φοβερές καλές αναμνήσεις και κακές αναμνήσεις. Από τις κακές έχω πληρωθεί και από τις καλές έχω πληρώσει. Αυτό όμως που με καθόρισε σαν έναν άνθρωπο να βλέπω πολλά περισσότερα πράγματα από αυτά που φαίνονται είναι ο Μάνος Χατζηδάκης. Ο Μάνος Χατζηδάκης δούλεψα κοντά στις 1.000 κάτι ώρες μαζί του μέσα σε μια δεκαετία. Ήταν ένας άνθρωπος που και να μην ήθελες μάθαινες τόσα πολλά πράγματα που τύφλα να έχουν τα πανεπιστήμια. Ένας άλλος είναι ένας βυζαντινολόγος, ονόματι Παπαποστόλου, και οι δύο δεν ζουνε. Αυτοί με βοήθησαν πάρα πολύ στο να πιστέψω στον εαυτό μου. Οι μέντορες μου όμως, ο ένας είναι ο Ντόλμπι, που έτυχε να τον είχα καθηγητή. Το επιθετό του δεν είναι Dolby Surround, είναι Raymond Dolby. Ένας άλλος είναι ο Μπόμπι Τζάκης, ο οποίος είναι ο άνθρωπος που έχει φτιάξει τα πάντα εδώ μέσα. Με βοήθησε πάρα πολύ στο να καταλάβω περισσότερα πράγματα από αυτά που έμαθα στη σχολή μου, στο πανεπιστήμιο, στο Βέλγιο. Με βοήθησε και να ολοκληρωθώ σαν ηχολήπτης και σαν άνθρωπος του ήχου και όχι μόνο ηχολήπτης. Υπάρχουν πολλοί άλλοι, αλλά σε αυτό το επάγγελμα το πιο δύσκολο είναι η απομυθοποίηση. Έχεις πολύ ψηλά στάνταρ κάποια άτομα που θέλεις οπωσδήποτε να συνεργαστείς μαζί τους. Όταν συνεργαστείς, είσαι πολύ απογοητευμένος. Αλλά τα άτομα που σου είπα είναι τα άτομα που πραγματικά ήταν μια εγκυκλοπαίδεια από μόνοι τους. Με το που άνοιγαν το στόμα τους, ήταν ένα πανεπιστήμιο. Η νεολαία δεν είναι μόνο σήμερα ή αύριο. Και χθες κι εγώ νεολαία ήμουνα και εσύ νεολαία ήσουνα και το παιδί μου τώρα μπορεί να είναι νεολαία και το παιδί του αύριο μπορεί να είναι, θα είναι νεολαία και πάει λέγοντας. Συνήθως η προηγούμενη γενιά κατηγορεί την τωρινή γενιά ότι δεν είναι όσο άξιη ήταν η γενιά του. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο λάθος, πολύ εγωισμός. Πιστεύω ότι η τωρινή γενιά έχει όλα τα μέσα να ξεπεράσει τα προβλήματα που είχαμε εμείς. Απλώς το μοναδικό πρόβλημα, πιστεύω, μάλλον ένα από τα προβλήματα πιστεύω, είναι ότι υπάρχει τόσο πληροφορία που είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις ποια είναι η σωστή πληροφορία και ποια είναι λάθος πληροφορία. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο είναι τα τόσα πολλά χαστούκια πληροφορίας που παίρνουμε, είτε από το ραδιόφωνο, είτε από τη τηλεόραση, είτε ιντερνετικά, δεν ξέρουμε πού να κοντρολάρουμε. Και το ρίχνουμε όλο στα παιδιά. Τα παιδιά δεν φταίνε. Όπως και οι γονείς μας δεν φταίνε, όπως και οι παππούδες μας δεν φταίνε, όπως και τα εγγόνια μας δεν θα φταίνε. Φταίνε οι προηγούμενες γενιές αυτό που κάνουν στις επόμενες. Άρα η νεολαία έχει τη δυνατότητα να ξεπεράσει τα δικά μας προβλήματα, αλλά θα δημιουργήσει καινούργια προβλήματα που οι επόμενες γενιές θα τα ξεπεράσουν και πάει λέγοντας. Είναι μια συνεχόμενη κατάσταση και όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, φυσικό φαινόμενο είναι αυτό που υπάρχει και μπορούμε να το αποδείξουμε, αλλά άμα δεν μπορούμε να το αποδείξουμε δεν θα πει ότι δεν είναι το φαινόμενο, απλώς το λέμε μεταφυσικό. Και όσο περνάνε τα χρόνια, τότε τα μεταφυσικά θα γίνονται και λιγότερο. Άρα δεν ανήκει στη σφαίρα του μεταφυσικού, ανήκει στη σφαίρα του γνώθης αυτών. Και εμείς δεν το έχουμε. Ναι, σε αυτή την ερώτηση το μεγάλο πρόβλημα που δεν μπορώ να το αναλύσω τώρα είναι η λέξη καλλιτέχνης. Η λέξη καλλιτέχνης σήμερα, με αυτό που θεωρείται καλλιτέχνης, δεν έχει καμία απολύτως σχέση. Ο καλλιτέχνης είναι κάτι πολύ δύσκολο και δεν μαθαίνεται. Είναι θέμα στο χαρακτήρα. Ο καλλιτέχνης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος του αρέσει το ωραίο, του αρέσει το όμορφο και προσπαθεί να το κάνει. Είτε είναι σε ζωγραφική, είτε είναι σε φωτογραφία, είτε είναι σε μουσική. Και εκεί πέρα λοιπόν είναι η αίσθηση που έχει για το ωραίο και το όμορφο ο καθένας. Ασφαλώς αυτό είναι και θέμα μόδας, παραδείγματος χάρη.
Άμα δεκαετία 80 εμφανιζόσουμε ένα σκισμένο blue jean, μπορούσε να σου δώσει ένα 50 γιατί είσαι φτωχός. Σήμερα, άμα εμφανιστείς με ένα κανονικό blue jean, θα σου πούνε old fashion. Ούτε ο ένας έχει δίκιο, ούτε ο άλλος έχει δίκιο. Είναι θέμα εποχής. Σκοπός είναι η συμβατότητα της εποχής με τον καλλιτεχνισμό, να μπορέσουμε να τα προσδιορίσουμε. Καλλιτέχνης καλός δεν είναι αυτός που έχει τα πολλά views, αλλά αυτός που μετά από 40 χρόνια θα εξακολουθεί να μπορέσει και κάποιος να τον ακούσει, να τον απολαύσει ή να διαφωνήσει μαζί του. Τα one-off που είναι της εποχής μας, δηλαδή μια επιτυχία 6 μηνών και μετά δεν υπάρχει, είναι κάτι που δεν μπορεί να τους ξεπεράσει, γιατί είναι σε όλα τα προϊόντα. Είτε λέγονται ρούχα, είτε λέγονται φαγητά, είτε λέγεται αυτοκίνητα, είτε λέγεται μουσική. Σήμερα ζούμε σε μια κοινωνία του κάντο, τέλειωσε, πούλησε, πάμε για άλλο. Μην αρχίσουν να λέω παραδείγματα. Αυτό που λέμε εμείς σήμερα κλασικοί καλλιτέχνες ήταν αυτοί που ήταν καλλιτέχνες. Και όχι αυτοί με τα πολλά views, ξαναλέω. Μία Lab είναι μια ομάδα βαρεμένων ανθρώπων, βαρεμένων το εννοώ, που αγαπούσαν και αγαπάνε την αναλογική τεχνολογία και προσπαθούν αυτήν να τη μεταφέρουν στην ψηφιακή τεχνολογία. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαστε πολλά άτομα, 5 άτομα είμαστε στην ουσία, με αρχηγό το Χρήστο, ο Χρήστος ο Στράτος, ο οποίος, αν δεν είναι αυτός, ακόμα το πρώτο plugin θα φτιάχναμε. Είμαστε 2 τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες, που ενωθήκαμε και μαζί με την παρέα μας φτιάξαμε κάποια μηχανήματα τα οποία δεν πιστεύαμε ποτέ ότι θα μπορούσαν να είχαν τόσο γρήγορα απήχηση με αυτό το δυναμικό που έχουμε. Θέλω να σου πω ένα παράδειγμα. Το πρώτο plugin που φτιάχναμε ήταν από 3 προγραμματιστές που δεν ξέραν τι είναι plugin. Ήταν από κάποια άτομα, βάζω και τον εαυτό μου μέσα, που δεν ξέραν τις δυσκολίες να μετατρέψουν το αναλογικό σε ψηφιακό. Μπορεί να έχουν δουλέψει χιλιάδες ώρες σε αναλογικό και ψηφιακά, ξέροντας τα ελαττώματα του ενός και του άλλου. Σε αυτό το τομέα εγώ μπορούσα να το έχω. Άντε όμως σε έναν 25 να του εξηγήσεις αυτό το πράγμα που έχεις εσύ 40 χρόνια καταλάβει. Και εκεί πέρα υπήρχαν διάφοροι μεταφραστές, οι συνεργάτες μας, που μπορούσαν να τα μεταφέρουν αυτά, όπως είναι ο Παύλος ο Πανταζόπουλος, όπως είναι ο Θεοδόσης ο Χαρακόπης, όπως είναι τα 5 άτομα αυτά που είπα, που προσπαθεί ο ένας να καταλάβει τι εννοεί ο άλλος με μεγάλο σεβασμό για να μπορεί να βγει ένα αποτέλεσμα. Απλώς, δυστυχώς, το πρώτο και τον τελευταίο λόγο έχει ο ομιλών. Αυτό δεν είναι ευχάριστο για τους άλλους, γιατί ο ομιλών δυστυχώς είναι απόλυτος σε αυτό που θέλει. Τα μηχανήματα, τα plugins που έχουν βγει μέχρι τώρα είναι πάρα πολύ αποτελεσματικά, αλλά έχουν και ένα μεγάλο dezavantage. Δεν είναι όπως τα υπόλοιπα της αγοράς, με αποτέλεσμα στην αγορά να μην είναι εύκολα προς χρήση. Αλλά όποιος καταλάβει τη χρήση τους, δεν μπορεί να ξεκολλήσει από αυτά. Εγώ πάντως έχω αντικαταστήσει την αναλογική τεχνολογία μόνο με τα δικά μας plugins. Κάποτε, για να κάνεις ένα δίσκο, έπρεπε να πουλήσεις ένα οικόπεδο. Σήμερα, για να κάνεις ένα δίσκο, με 150 ευρώ μια κάρτα και 2 χιλιάκια, μπορείς να κάνεις ένα δίσκο. Αλλά είτε πουλάς οικόπεδο, είτε πουλάς με 150 ευρώ φτιάχνεις δίσκο, είναι η έμπνευση και η γνώση και η αισθητική που έχεις για να κάνεις αυτό το αποτέλεσμα. Αυτή είναι η διαφοροποίηση. Απλώς η μουσική τεχνολογία μας βοηθάει, και ευτυχώς που υπάρχει, μας βοηθάει για να ολοκληρώσουμε ένα έργο. Και όχι να μας κάνει η ψηφιακή τεχνολογία το έργο. Εμείς να χρησιμοποιήσουμε τη ψηφιακή τεχνολογία και όχι αυτή εμάς. Διδάσκοντας πολλά χρόνια, έχω καταλάβει ότι όσο πάνε τα χρόνια, τα καινούργια άτομα που χρησιμοποιούν ψηφιακή τεχνολογία βλέπουν, δεν ακούνε. Αυτό που τους λέει η οθόνη νομίζω ότι είναι το σωστό και όχι αυτό που ακούν τα αυτιά τους.
Πιστεύω όμως ότι σιγά σιγά αυτό θα ξεπεραστεί, γιατί κύκλος είναι, αλλάζουν τα πράγματα, καταλαβαίνουν περισσότερα πράγματα και έρχεται το AI που θα ανατρέψει τα πράγματα στην επόμενη δεκαετία. Στην ερώτησή σου θα μείνω στο εφόσον το θέλει. Στον Μπουρούντι που μεγάλωσα, αυτό που λέμε εμείς η λευκή, η μαύρη μαγεία, γιατί την καλή μαγεία τη λέμε λευκή μαγεία, υπήρχε ο πρώτος όρος. Άμα θέλεις κάτι, υπάρχουν μόνο δύο περιπτώσεις. Η μία είναι να γίνει και η άλλη είναι να γίνει. Το θέμα είναι ποιο από τα δύο θέλεις. Εκεί θα μείνω και άρα, άμα θέλεις κάτι, ασφαλώς μπορεί να γίνει. Σκοπός είναι να το θέλεις. Και όχι, άμα ξεκινήσεις κάτι να πεις, άντε, να δούμε που θα με βγάλει. Δεν θα σε βγάλει πουθενά. Άμα ξέρεις πού θέλεις να πας, είτε αργά, είτε γρήγορα, είτε δύσκολα, είτε εύκολα, θα το καταφέρεις. Το θέμα είναι πόσο το θέλεις και άμα το θέλεις. Το άμα το θέλεις είναι πολύ δύσκολο να το καταλάβεις, γιατί δεν ξέρεις στην ουσία τι θέλεις. Έχω μαθητή που ήρθε στα 55 του να γραφτεί στην μία για να μάθει ηχοληψία. Στα 55 του. Μέχρι τότε είχε πολλούς χρυσούς δίσκους. Άρα έκανε αυτό το επάγγελμα χωρίς να ξέρει τι επάγγελμα είναι. Θέλω να πω ότι εκεί πέρα καταλαβαίνεις το τι θέλεις να κάνεις, άμα αυτό είναι που θέλεις να κάνεις και πώς μπορείς να το κάνεις. Πολύ δύσκολα για οποιοδήποτε επάγγελμα, άμα το θέλεις να το κάνεις, δεν θα το κάνεις. Πολύ δύσκολο είναι αυτό και να αγαπάμε αυτά που αγαπάμε για να μπορέσουν και αυτά να μας αγαπήσουν.